Αλήθεια, έχετε σκεφτεί ότι σε 25 μέρες είναι Χριστούγεννα? Το 2020, αυτή η χρονιά, έχει φύγει χωρίς να το καταλάβουμε. Όχι ότι στεναχωριόμαστε βέβαια γι' αυτό, αφού η χρονιά αυτή ήταν ιδιαίτερη για όλους μας. Αλλά αλήθεια, έχετε αναρωτηθεί κι εσείς, όπως κι εγώ, πόσο γρήγορα πέρασε αυτό το έτος? Το 2020, σε 25 μέρες, είναι Χριστούγεννα. Κυρίες και κύριοι, καλώς ορίσατε και αυτή τη φορά στην παρέα μας. Καλό μήνα 1η Δεκεμβρίου του 2020 και στις 25 μέρες είναι Χριστούγεννα. Και θα προσπαθήσουμε όλες αυτές τις μέρες, δεν υποσχόμαστε γιατί δεν ξέρουμε τι μας ξημερώνει, να είμαστε παρέα για να κρατάμε ο ένας τον άλλον συντροφιά σε αυτήν την ιδιαίτερη χρονιά που άλλαξε τη ζωή όλων μας. Το 2020, το 2020, αυτή η χρονιά που με τα προβλήματα του κορονοϊού μας έκανε όλους άνω κάτω και κυρίως μας έβαλε όλους σπίτι μας η καραντίνα. Να πω. Έτσι μπράβο. Μία βγαίνω. Με έχει καταντήσει να κυκλοφορούμε στο σπίτι μου σαν πηγόνι. Παπά, σε παρακαλώ μη φωνάζεις. Εδώ που φτάσαν τα πράγματα δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Τι να κάνετε? Υπομονή. Είπαμε υπομονή και χαίρετε. Τώρα τι είναι? Βγαίνω ή μένω? Εύχομαι όλοι καταρχάς να είστε υγιείς. Οι περισσότεροι όμως από εσάς είστε σίγουρα στο σπίτι σας, κλεισμένοι, αφού τα περιοριστικά μέτρα στις περισσότερες χώρες ισχύουν και με δυσκολία ή με υποπροϋποθέσεις μπορούμε να βγούμε έξω. Βρίσκομαι στη Σιγκαπούρη, έχω επιστρέψει και βρίσκομαι καραντίνα, κλεισμένος στο δωμάτιο ενός ξενοδοχείου. Με φούντωσες πάλι, το βλέπεις? Το να ταξιδέψεις σε αυτή την περίοδο δεν είναι και το καλύτερο πράγμα. Δεν είναι ίσως και το ευκολότερο πράγμα. Δεν είναι το πιο ανέμελο πράγμα. Πολλά πράγματα δεν είναι πλέον αν θέλεις να ταξιδέψεις αυτή την περίοδο και όλοι το καταλαβαίνουμε. Για να επιστρέψεις στη Σιγκαπούρη, αφού τα σύνορα σε αυτή τη χώρα είναι κλειστά, όπως τα περισσότερα ασιατικά κράτη αυτή την περίοδο, θα πρέπει ή να έχεις άδεια εργασίας ή να είσαι Σιγκαπουριανός και να έχεις λόγο να επιστρέψεις πίσω στη χώρα. Δεν δέχονται τουρίστες, δεν δέχονται περαστικούς. Αυτό ότι ξύπνησα ένα πρωί και ήρθα να σας επισκεφτώ, δεν πιάνει στη χώρα αυτή, θα σας επιστρέψουν πίσω με το ίδιο αεροπλάνο. Φυσικά είναι δυσάρεστο ότι τις εποχές αυτές, αλλά δεν γίνεται και διαφορετικά θα μου πείτε και θα έχετε και δίκιο, τα αεροπλάνα και οι πτήσεις είναι λιγοστές, συνήθως πετούν, ταξιδεύουν σχεδόν άδεια και τα αεροδρόμια είναι απογοήτευση. Εκεί που παλαιότερα ήταν γεμάτα από ζωή, τώρα τα μαγαζιά των duty free είναι κλειστά και ο κόσμος είναι πολύ λιγοστός, αφού τα περιοριστικά μέτρα σχεδόν σε όλες τις χώρες δεν επιτρέπουν εύκολα να ταξιδέψεις. Για να επιστρέψω στη Σιγκαπούρη έπρεπε να περάσω από έναν κικαιώνα γραφειοκρατικό και διηλεκτρονικό, αφού πλέον ηλεκτρονικά πρέπει να συμπληρώσεις αρκετές αιτήσεις για να πάρεις τις απαραίτητες άδειες, για να μπορέσεις σε συγκεκριμένες ημερομηνίες να επιστρέψεις πίσω και αφού έχεις κάνει το τεστ για το COVID και είσαι αρνητικός, μπορείς να μπεις στη χώρα αφού περάσεις 15 μέρες καραντίνα, μια καραντίνα την οποία την πληρώνεις εσύ και το ξενοδοχείο το επιλέγει η χώρα της Σιγκαπούρης. Αν κρυβώσουν τώρα και σε νομίζαν από κορονοϊό πεθαμένο, τι θα γινόταν? Τίποτα. Θα σε νόμιζα και πεθαμένο. Ναι, αλλά η ασφάλεια ζωής, το παραδάκι. Όλα τα φανταζόμουν, κύριε Σωτήρη μου.
Αλλά ότι θα σκεφτόσουν να ασφαλιστείς ακόμα και από κορονοϊό, αυτό ούτε το φαντάστηκα, ούτε θα μπορούσα να το φανταστώ. Ρε, ξέρεις τι θα πει Σωτήρης, για όλο κάλτσα μου λέγει ο Μακαρίτης ο πατέρας μου. Μα είναι Μακαρίτης ή θα μας ξεπεταχτεί κι αυτός με καμιά μάσκα? Όλες αυτές τις μέρες θα έχουμε τη δυνατότητα να σας γκρινιάξω και να σας πω λεπτομέρειες περισσότερα από πώς είναι να περνάς στην καραντίνα. Εγώ είμαι από τους τυχερούς, θα έλεγα, διότι το δικό μου δωμάτιο ξενοδοχείου έχει ένα παράθυρο το οποίο ανοίγει, οπότε μπορεί να μπει καθαρός αέρας. Βέβαια οι θερμοκρασίες εδώ είναι αρκετές ζεστές για όλη τη διάρκεια του χρόνου. Σήμερα νομίζω έχουμε 34 βαθμούς Κελσίου, οπότε καταλαβαίνετε ότι και έξω δεν είναι ευχάριστα, αλλά τουλάχιστον η αίσθηση ότι δεν θα περάσεις 15 μέρες καραντίνα μόνος σου σε ένα δωμάτιο ξενοδοχείου με τον κλιματισμό είναι μια μεγάλη παρηγοριά, και ότι θα μπορείς τουλάχιστον να αναπνεύσεις έστω ζεστό, γεμάτο υγρασία, όμως αληθινό αέρα. Αγία μου Βαρβάρα, δώσε μου κουράγιο να αντέξω. Σιγά μαμά μου, θα σας εξηγήσω. Τι να μου εξηγήσεις βρε? Θα είμαστε λοιπόν αυτές τις ημέρες με τη βοήθεια του Θεού, και αν είμαστε γεροί, για να μπορέσουμε να ανταλλάσσουμε απόψεις, να πούμε τις δικές μας σκέψεις, να προετοιμαστούμε με τον διαφορετικό τρόπο για αυτά τα ιδιαίτερα Χριστούγεννα του 2020. Για αυτά τα ιδιαίτερα Χριστούγεννα που ελπίζουμε να καταφέρουμε να τα γιορτάσουμε στις εκκλησίες και όχι από το σπίτι μας, αφού τα περιοριστικά μέτρα δεν θα είναι πάντα εύκολο να μας επιτρέψουν την πρόσβασή μας στην εκκλησία. Ας παρακαλέσουμε το Θεό τα πράγματα να είναι καλύτερα και σε 25 μέρες να μπορούμε όλοι να είμαστε στις εκκλησίες. Εμείς θα είμαστε εδώ σε επικοινωνία. Να είστε όλοι καλά και ελπίζουμε όταν τελειώσει η καραντίνα να μπορέσουμε να δείξουμε και στολισμένη τη Σικαπούρη, αυτή την πόλη, αλλά και περισσότερες λεπτομέρειες για τις ενορίες μας εδώ στην Ιερά Μητρόπολη Σικαπούρης και Νοτιού Ασίας. Καλό μήνα, καλή μας αντίστροφη μέτρηση για Χριστούγεννα, αυτά τα ξεχωριστά ιδιαίτερα Χριστούγεννα που θα τα γιορτάσουμε με τη βοήθεια και τη χάρη του Θεού. Η Παναγιά Ντάμα. Λοιπόν, κατά τη διάρκεια της καραντίνας μου επιτρέπουν να μου φέρνουν πράγματα στη ρεσεψιόν, στην είσοδο του ξενοδοχείου, και να μου τα ανεβάζουν επάνω στο δωμάτιο. Ένα από τα πράγματα τα οποία μου φέραν και δεν ξέρω το γιατί, και στην Ελλάδα εμείς δεν έχουμε τέτοιο έθιμο, ίσως τώρα με τα παιδιά έχει ξεκινήσει, είναι κάθε μέρα να ανοίγουμε και από ένα αυτοκόλλητο που συνήθως μέσα έχει ένα γλυκό, ένα δωράκι. 1η Δεκεμβρίου σήμερα, και ανοίγουμε το παραθυράκι, όπου μάλλον έχει ένα γλυκό το οποίο δεν μπορώ να φάω, αλλά δεν θα το ανοίξω παραπάνω για να μπορέσουν να το φάνε τα παιδιά τα Χριστούγεννα στην εκκλησία. Εμείς όμως θα κρατήσουμε το έθιμο που έχουν εδώ πέρα στην περιοχή και που δεν το έχω εγώ στην πατρίδα μου, και θα ανοίγουμε κάθε μέρα από ένα παραθυράκι. Να είστε όλοι καλά!